Θα σου βάλω Κάζο βάφλα. Τώρα θα τη γεμίσουμε για να φτιάξουμε τη βάφλα μας. Για να δούμε. Να πω λίγο πώς λειτουργεί. Θα την πας αρχικά στο 5. Τώρα έχουμε φτιάξει ήδη μια βάφλα, γι' αυτό είναι αναμένη. Και περιμένεις να χτυπήσει ηχητικό σήμα και να σβήσει το πράσινο φωτάκι, που σημαίνει ότι είναι έτοιμη για να ρίξεις το υγρό. Όποια θερμοκρασία και αν επιλέξεις μετά, ανάλογα με το πόσο ψημένη θες τη βάφλα σου, πρώτα το έχεις πάει στο 5. Καλέ, το κουτάλι πάτε καλά. Τώρα έκλεισε και χτύπησε το κουδουνάκι, οπότε θα ρίξω το υγρό μου. Βλέπετε, δεν χύνεται απολύτως τίποτα κάτω. Και βέβαια έχει και αυτό εδώ πέρα, ένα πλαστικό, το οποίο αν χυθεί το μαζεύει. Οπότε δεν έρχεται καμία αναστάτωση στην κουζίνα μας. Τώρα εγώ λοιπόν, επειδή τη θέλω όχι τέρμα ψημένη, θα την πάω στο 4. Την πήγα στο 3, μου αρέσει λίγο πιο φρατζανιστή, στο 4 όχι στο 5. Και μόλις τώρα είναι έτοιμη, θα ξανανάψει πράσινο για να την πάρω. Μόλις χτύπησε κουδουνάκι και άναψε πράσινο, που σημαίνει ότι η βάφλα μας είναι έτοιμη. Πάμε λοιπόν να την ανοίξουμε. Έτσι όπως την έχω εγώ που να φανεί. Περίμενε, πάρ' το χέρι σου από εδώ. Θα καείς. Να τι ωραία που βγήκε. Τι ωραία που βγήκε. Να τη βάφλα μας. Ξεκολλάμε και αυτό. Τέλειο.